Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λίγο να κάνουμε την εισαγωγή μας στην τεχνική ανάλυση και σε αυτό εδώ το κανάλι και να πιάσουμε το πρώτο θέμα που είναι και αυτό που συναντάνε οι περισσότεροι στην περιήγησή τους στον κόσμο του trading στα διάφορα κανάλια και στα mentorships που είναι το trend. Όπως έχω πει και στο προηγούμενο το εισαγωγικό βίντεο, η ανάλυση που ακολουθώ εγώ και η στρατηγική μου είναι μια trend following στρατηγική και βασίζομαι στο trend με την οπτική βέβαια που το έχω αντιληφθεί εγώ μέσα από όλα αυτά τα χρόνια. Ξεκινώντας να να κάνω λίγο μια αναδρομή στο τι έχω συναντήσει εγώ προσωπικά όλα αυτά τα χρόνια και ειδικά στα ξεκινήματα που έψαχνα αυτό το κόσμο της τεχνικής ανάλυσης, ας πούμε, τι συναντούσα στην αρχή σε ό,τι αφορά αυτό που λέμε trend και τάση. Μια τάση δεν μπορεί να καθοριστεί ποτέ από ένα και μόνο time frame. Μπορεί τεχνικά να βλέπουμε χαρακτηριστικά σημεία τάσης σε κάθε time frame, αλλά δεν μπορούμε να βγάλουμε ένα γενικό συμπέρασμα για την κίνηση του εκάστοτε market προς τα που κατευθύνεται. Παίρνοντας παράδειγμα, ας πούμε, εδώ πέρα το χρυσό, ένα τυχαίο παράδειγμα και ένα τυχαίο time frame της μίας ώρας. Είμαστε σε ένα σημείο του market στο οποίο τεχνικά μπορούμε να αντιληφθούμε τάσεις. Ποιες είναι αυτές οι τάσεις που αντιλαμβανόμαστε? Ξεκινώντας από το σημείο, ορίζουμε εδώ ένα σημείο 0, αντιλαμβανόμαστε μία ανωδική τάση με higher highs και higher lows, κινούμενο έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Αντίστοιχα, εδώ πέρα αντιλαμβανόμαστε μία αντιστροφή, θεωρητικά, σύμφωνα με αυτά που όλοι έχουμε δει στο YouTube και στα διάφορα mentorships. Τι σημαίνει αντιστροφή? Αυτό εδώ συναντάμε σε αυτό το σημείο. Τεχνικά βλέπουμε να αντιστρέφει η τάση και να πηγαίνει σε μια καθοδική. Εν τέλει όμως, ποια από τις δύο τάσεις εμείς θέλουμε να ακολουθήσουμε και σε ποια από τις δύο τάσεις βρίσκεται το πλεονέκτημα που έχουμε δημιουργήσει με τη στρατηγική μας απέναντι στο market? Αυτό δεν μπορεί να μας το παρέχει κανένα time frame μεμονωμένα. Αυτό έρχεται με την ανάλυση σε πολλά time frames συνδυαστικά και εκεί θα βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα. Αν ξεζουμάρουμε, θα αντιληφθούμε λίγο περισσότερα πράγματα για την τάση του χρυσού. Επομένως, όταν κοιτάμε πολύ βραχυπρόθεσμα, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε τι πραγματικά κάνει, ας πούμε, ο χρυσός τη δεδομένη στιγμή. Αυτό που δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ποιο είναι αν βρισκόμαστε σε ένα τέτοιο σημείο. Κοιτάξτε λίγο εδώ, εδώ και εδώ. Πάμε να δούμε λίγο και την άλλη περίπτωση, ή αν βρισκόμαστε σε ένα τέτοιο σημείο που μπορεί να έρχεται από εδώ, αυτό να είναι το correction και αυτό να είναι το continuation και αντίστοιχα εδώ πέρα ένα δεύτερο correction για να συνεχίσουμε την καθοδική τάση. Πού βρισκόμαστε εν τέλει? Αυτό θα μας το δώσει ή ένα ξεζουμάρισμα ή πηγαίνοντας σε μεγαλύτερα time frames, όπως είναι το τετράωρο και το daily.
εδώ πέρα αντιλαμβανόμαστε ξεκάθαρα ότι βρισκόμαστε σε μια γενικότερη ανωδική τάση, οπότε κατεβαίνοντας σε ένα μικρότερο time frame όπως είναι της μίας ώρας, καταλαβαίνουμε ότι αυτά εδώ τα σημεία της καθοδικής τάσης που διαμορφώνει το μονόωρο δεν είναι τα σημεία που έχουμε εμείς το πλεονέκτημά μας απέναντι στο market. Αυτά είναι σημεία που το market κάνει correction, δεν γνωρίζουμε μέχρι πού θα φτάσουν και δεν γνωρίζουμε πώς θα συμπεριφερθεί εδώ πέρα. Εδώ πέρα, ας πούμε, ας θεωρήσουμε ότι έχει μια φυσιολογική κίνηση τάσης με χαμηλότερο υψηλό από το προηγούμενο, χαμηλότερο χαμηλό, χαμηλότερο υψηλό, χαμηλότερο χαμηλό, ένα χαμηλότερο υψηλό και εδώ πέρα έχει βρει κάποιο supply και αντέστρεψε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς θα συμπεριφερθεί, διότι κάτι αντίστοιχο θα δούμε σε μια τέτοια περίπτωση. Κοιτάξτε λίγο, να έχουμε ένα break ενός low, αντέστρεψε, έσπασε την ανωδική τάση και έκανε μια φυσιολογική συμπεριφορά καθοδικής. Δείτε λίγο εδώ, σπάει το προηγούμενο low, κάνει ένα καινούριο χαμηλότερο και δεν αντέστρεψε ποτέ. Η συμπεριφορά του δεν ήταν αυτή που θέλουμε στο να ακολουθούμε μια τάση. Η συμπεριφορά του συνέχισε να είναι ανωδικού τύπου. Επομένως, το συμπέρασμά μας είναι ότι σε μια trend following στρατηγική δεν μπορούμε να κοιτάμε ένα μεμονωμένο time frame και να βγάζουμε από εκεί ασφαλή συμπεράσματα. Ασφαλή συμπεράσματα θα βγουν αναλύοντας πολλά διαφορετικά time frames, αναλύοντας γενικότερα το momentum του market, γιατί μπορεί εδώ πέρα να θεωρούμε ότι η σημαντική τάση που θέλουμε να ακολουθήσουμε εμείς, το χρυσό, είναι η ανωδική. Δηλαδή ότι εμείς θέλουμε να λονγκάρουμε το χρυσό στην κατάλληλη ευκαιρία που θα μας δοθεί. Καμία ευκαιρία δεν έχει δοθεί σε αυτά τα σημεία, καμία ευκαιρία για long δεν έχει δοθεί σε αυτά τα σημεία, καμία ευκαιρία για long δεν έχει δοθεί σε αυτά τα σημεία. Αυτά τα σημεία είναι τα σημεία που αποδεικνύουμε ότι έχουμε την υπομονή να είμαστε traders. Το πιο βασικό χαρακτηριστικό του trader είναι η υπομονή και η πίστη στο πλάνο του. Αυτά εδώ τα σημεία, μετά από τέτοια breaks, αυτά εδώ τα σημεία δεν πρόκειται να μας δώσουν ποτέ πλεονέκτημα σε μια στρατηγική trend following. Το πλεονέκτημά μας το παίρνουμε όταν αντιληφθούμε την επαναφορά του market στην κύρια τάση του, στην ανωδική, και από εκεί και πέρα να ξεκινήσουμε να βρίσκουμε τα σημεία στα οποία μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το χρυσό με την ανωδική του τάση. Επομένως, δεν θα εξηγήσω τεχνικά την ανωδική και την καθοδική τάση, διότι είναι πράγματα τα οποία πιστεύω ότι ο καθένας που έχει ασχοληθεί ένα μήνα με το trading και με την αναζήτηση το έχει καταλάβει, δεν είναι κάτι δύσκολο. Γενικά να γνωρίζετε, η τεχνική ανάλυση
κατά την άποψή μου είναι το εύκολο κομμάτι του trading. Το δύσκολο κομμάτι είναι να ακολουθήσεις εν τέλει τη στρατηγική σου ρομποτικά, ψυχρά και ομά. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα πρώτο εισαγωγικό βίντεο πάνω σε μια trend following στρατηγική, πώς ακολουθούμε το trend και ποια σημεία του trend πρέπει να αποφύγουμε, διότι και αυτό μέρος του trend αποτελεί ένα pullback ενός μεγαλύτερου time frame και ένα continuation. Ποια σημεία του trend πρέπει να αποφύγουμε και ποια σημεία είναι αυτά που θέλουμε να συνεχίσουμε να ακολουθούμε το market. Στην ουσία, ένα τέτοιο market, ας εντοπίσουμε τα σημεία που σταματάμε να ακολουθούμε αυτό το market, που είναι αυτό εδώ, και το σημείο που συνεχίζουμε να ακολουθούμε αυτό το market, που είναι αυτό εδώ. Επομένως, σε αυτό το market έχουμε μείνει εκτός για 7 μέρες, για μία εβδομάδα. Όσο και να θέλεις αυτές τις 7 μέρες να τρεϊντάρεις, το πλεονέκτημα απέναντι στο market που έχεις είναι το να μείνεις εκτός αυτές τις 7 μέρες που το market δεν είναι αξιοποιήσιμο. Σε αυτό το σημείο να σας παροτρύνω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας, είναι στην αρχή του. Ελπίζουμε να σας αρέσει το περιεχόμενο που θα συνεχίσουμε να ανεβάζουμε. Θέλουμε να είναι ένα ουσιώδες περιεχόμενο πέρα από τις τάσεις του YouTube και όλων των influencers του trading, και ελπίζω να σας δώσω ένα επόμενο βίντεο.